Bonjour, με λένε Κέτι. Είμαι καθηγήτρια γαλλικών και έχω ετοιμάσει διαδικτυακά μαθήματα για να μάθετε γαλλικά. Με αυτά τα μαθήματα θα βοηθηθείτε στα γαλλικά του ελληνικού σχολείου όλων των επιπέδων, στην προετοιμασία για το δίπλωμα Α1, αλλά και για να κάνετε ένα ταξίδι στο Παρίσι. Τα μαθήματα είναι χωρισμένα σε 4 μέρη. Κανόνες προφοράς, γαλλική γραμματική, συναντήσεις της καθημερινότητας, διάλογοι στο Παρίσι. Καθένα από αυτά τα μέρη έχει μια ονομασία. Tolérance που θα πει ανεκτικότητα, liberté που θα πει ελευθερία, égalité που θα πει ισότητα και fraternité που θα πει αδελφοσύνη. Αυτές είναι οι έννοιες πάνω στις οποίες στηρίχτηκε ο σύγχρονος ευρωπαϊκός πολιτισμός. Μαθαίνοντας λοιπόν γαλλικά, εξοικειώνεστε με τη γαλλική λογοτεχνία, τη μουσική και τον κινηματογράφο, όπου εμπεριέχεται το σύγχρονο ευρωπαϊκό πνεύμα και οι προβληματισμοί για τον άνθρωπο του 21ου αιώνα. Τα γαλλικά είναι χρήσιμα. Τα γαλλικά είναι μια θαυμάσια γλώσσα. Με αυτό το πρόγραμμα θα μάθετε γρήγορα και εύκολα, καθώς σας δίνω παντού βοήθειες. Τεστ πολλαπλής επιλογής για τη γραμματική, το λεξιλόγιο, τη γραπτή και προφορική κατανόηση. Μπορείτε να μελετήσετε όλο το πρόγραμμα από τον υπολογιστή σας, μπορείτε όμως και να κρατάτε σημειώσεις σε τετράδιο. Στο τέλος υπάρχει αλφαβητικά όλο το λεξιλόγιο, καθώς και ένα τεστ 1200 λέξεων, ώστε να κάνετε επαναλήψεις και να βλέπετε την πρόοδό σας. Είναι σημαντικό να ακούτε προσεκτικά τα ηχητικά αρχεία και να τα επαναλαμβάνετε δυνατά, όπως κάνουμε στην τάξη. Κλείνοντας την εισαγωγή αυτή, θέλω να σας πω ότι περιμένω emails με απορίες, συμπεράσματα και ιδέες για επόμενα προγράμματα. Σας εύχομαι καλό και διασκεδαστικό μάθημα. Θα τα λέμε στην αρχή κάθε ενότητας. Για την ώρα, γεια σας. À tout à l'heure.